Φαύλος κύκλος, πιανού, βουλημίας, υπερφαγίας και τύψεων ενοχών. Τι γίνεται, τι έχουμε στο φαύλο κύκλο της βουλημίας, της υπερφαγίας? Στέρηση. Θέλω να χάσω βάρος. Τώρα, μπορώ σε 1 λεπτό να χάσω βάρος? Το θέλω τώρα. Κόβω, κόβω, κόβω. Τύψεις, ενοχές, απώλεια ενέργειας. Μπαμ. Ξανά τύψεις, ενοχές. Πώς αλλάζει? Βάλε σωστά γεύματα, βάλε συχνά γεύματα, μην αφήνεις τον οργανισμό σου άδειο για πάνω από 2 με 3 ώρες, φτιάξε σωστές διάδες και τριάδες.